σας. Είμαστε σε διαφορετικό μέρος γιατί είναι το σπίτι μου στην Αθήνα. Δεύτερη βάση. Η πρώτη είναι στο σπίτι μου, δεύτερη είναι στην Ηλιούπολη, τρίτη είναι στην Άνδρο. Πρώτη είναι στην Άσπη. Ναι. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε ένα τρίτο μέρος του πράγματα που μισούμε. Και θέμα. Και θέμα είναι για αυτούς που θεωρούν ότι το YouTube δεν είναι δουλειά. Εάν αυτό δεν το θεωρείτε δουλειά, να Μπορείτε το πείτε να στο κάνετε- PewDiePie. Μπορείτε να κάνετε κι εσείς ένα βίντεο. Και άμα μετά μας ζητάτε φράγκα επειδή κουραστήκατε, πλήρωσέ μας εμάς πρώτα. Και επίσης για αυτούς που θεωρούν ότι το YouTube δεν είναι δουλειά, να το πείτε αυτό στο DJ που έχει 600 κάτι χιλιάδες, στο Που Jeremy, έχει φτάσει στο 400.000, το Μάντα που έχει φτάσει 200, 300 το Links που... 300.000. Το Σωστό, 300.000, το Links που κοντεύει, το Μαλιάτσι που κοντεύει 200.000, δεν ξέρω άμα τους έχει περάσει τώρα. Στο Jack, στο Mr. Rampa. Αυτή. Εντάξει. Ο Mr. Rampa δεν είμαι σίγουρος, αλλά είναι σίγουρα πολύ κοντά νομίζω. Εντάξει, Το αλλά... τους έχει περάσει όμως. Ναι, αλλά να το πεις σε αυτούς που έχουν ξεπεράσει τους 50.000. Και μετά να δούμε, και επίσης ρώτησα κάποιους Έλληνες εκεί πέρα. Κάποια στιγμή έτσι, όταν έκανα μια βόλτα. Σιγά κάθεσαι. Μου λέει, Όταν κάνουμε σοβαρά βίντεο, Όταν κάνουμε σοβαρά βίντεο νομίζεις καθόμαστε. Νομίζεις Νομίζεις δηλαδή ότι το πόσο Τούτζε χαζή δουλειά κάθεται. είναι. Όχι, νομίζω ότι ο Τούτζε κάθεται. Ο Τούτζε κάνει... λέω κάνε ένα βίντεο μόνο σου άμα θες, δεν με πειράζει. Αλλά άμα μετά μας λες πληρώστε μες γιατί δεν δουλέψαμε, λες και καθόσουνα. Μετά να δούμε. Καλά να πάθεις μαλάκα. Καλά να πάθεις. Και επίσης, ρώτησα κάποιους Έλληνες στον δρόμο και τους είπα γιατί... Αυτοί οι νεαροί του καταλαβαίνουν τουλάχιστον. Ότι Ενώ είναι εσείς, που σας ρώτησα κάποια πιο στιγμή... μεγάλοι. Ναι. Τους ρώτησα για παράδειγμα για το YouTube και αυτά. Και μου λένε ότι Ρώτα νεαρούς. Με τους μεγάλους δεν θα βγάλεις άκρη. με τους νεαρούς δεν θα βγάλω άκρη, αλλά με τους οι γονείς μου το έχουν καταλάβει. Κοίτα εδώ, αυτό γίνεται συνέχεια. Εγώ σου είπα να ρωτήσεις τους νεαρούς και τους μεγάλους δεν καταλαβαίνουν. Και εσύ είπες οι νεαροί δεν καταλαβαίνουν, να ρωτήσω καλύτερα τους μεγάλους. Τι λες βλάκα. Τέλος πάντων. Στα μούτρα σου μαλάκα. Τέλος πάντων. Για αυτούς λοιπόν που το ρώτησα λοιπόν κάτι νεαρούς εκεί πέρα. Και μου είπανε ότι το YouTube είναι δουλειά. Αφού πληρώνεσαι και δουλεύεις. Και δεύτερον, είναι και δεν σηκώνεσαι από το σπίτι σου. Δεν φεύγεις από το σπίτι σου. Δηλαδή δεν αναγκάζεσαι να πας στο Χαλάνδρι για παράδειγμα. Για να δουλέψεις. Δηλαδή για να θεωρηθεί επάγγελμα στα δικά σου τα μάτια πρέπει να φύγουμε από το σπίτι. Εμείς καθόμαστε από εδώ. Από τη βάση μας. Και κάνουμε βίντεο που δεν χρειάζεται ούτε καν να βγούμε έξω. Εντάξει, αλλά δεν είναι σταθερός ο μισθός όμως. Εντάξει, δεν είναι σταθερός, αλλά άμα βγούμε από την κρίση κάποτε, τότε θα αρχίσει το YouTube να ανεβαίνει στην Ελλάδα και τα χρήματα. Γιατί εξαρτάται και η οικονομία της χώρας από το YouTube. Βασικά και ο πληθυσμός. Και ο πληθυσμός παίζει ρόλο, εντάξει. Αλλά εντάξει, δεν έχουμε ούτε μικρό ούτε μεγάλο πληθυσμό. Ναι, εντάξει, μια χαρά. Εντάξει, πληθυσμό έχουμε, είμαστε σχετικά προκατοικημένη χώρα. Φιλοξενούμε πάρα πολλούς τουρίστες και τέτοια. Εντάξει, αλλά το να μου λέει ο κάθε βλάκας ότι το YouTube δεν είναι δουλειά, ότι τα βίντεο που κάνετε είναι για τον μπούτσο, ο καθένας μπορεί να τα κάνει και τέτοια. Άμα ο καθένας δεν μπορεί να τα κάνει, γιατί δεν κάνεις και εσύ ένα, φιλαράκι μου? Το είπαμε 50.000 φορές. Εκτός άμα πούμε, το λέω και το ξαναλέω. Δεν λέγε. Όχι, εσύ λες, γιατί εγώ νομίζω σε όλα τα βίντεο έχω μιλήσει πολύ. Θα σε αφήσω σε αυτό να μιλήσεις. Ωραία. Πολύ. Λοιπόν, να ξέρετε ότι το μυαλό του τυπικού Έλληνα, και όταν λέω τυπικός Έλληνας, δεν εννοώ ένας 20χρονος, 19χρονος, όπως οι περισσότεροι μεγάλοι νομίζετε. 45. 45 με 50 χρονών, τότε δεν το θεωρούν δουλειά. Διότι είναι μεγάλοι και έχουν ζήσει σε εποχές που δεν υπήρχε ούτε καν το ίντερνετ και δεν το ξέρανε. Φυσικά δεν υπήρχε. Και εντωμεταξύ τώρα κάποιοι έχουν και μισώ καταλάβει. πάρα πολύ αυτή, γιατί οι περισσότεροι γονείς, να σας πω μια αλήθεια τώρα, οι περισσότεροι γονείς όταν βλέπουν συνέχεια τα παιδιά τους να βρουν το ίντερνετ μου λένε να κλείσεις το ίντερνετ Όχι, γιατί εντάξει. μόνο κινδύνους έχει. Άμα έχει μόνο κινδύνους φιλαράκι μου, Δεν είναι έτσι όλοι οι γονείς. Κάποιοι γονείς το έχουν καταλάβει. κάποιοι Οι γονείς. δικοί μας το έχουν καταλάβει Λάβει. το ίντερνετ. Το χρησιμοποιούν πολύ. μέχρι και ο παππούς μου
Αλήθεια τώρα, μέχρι και ο παππούς μου έχει μάθει το YouTube. Ναι, και η γυναίκα που κρατάει τώρα τη γιαγιά μου δεν είχε ούτε μια επαφή με το ίντερνετ και ξαφνικά έχει πάρει φόρα. Έχει Facebook, Skype, έχει τις Να, δηλαδή. Αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή, εσείς οι μεγάλοι. Και άμα νομίζετε ότι μπορείτε να πλακώνετε οποιοδήποτε στο ξύλο επειδή είναι. Παρόλο που είναι άκυρο αυτό. Άκυρο. Όντως. Ναι. Μπορεί να έρθει. Άμα μας κάνετε διάφορα επειδή έχουμε διαφορετική άποψη με εσάς και είστε σίγουροι ότι έχετε δίκιο, μπορεί να έρθει να σας πλακώσει αυτός. Εντάξει, τώρα τα λεπτά δεν πάει τόσο καλά, αλλά εντάξει. Παραμένει ένας από τους μεγαλύτερους του WWE, αλλά το λέμε και το ξαναλέμε, δεν πάει καλά. Επίσης, Τέλος πάντων, στο θέμα μας. Ναι, μισό λίγο. Να μας γράψετε τα comments αν θέλετε να παίξουμε και το WWE του K το 16. Το PlayStation να το πάρει στο Alicante. Ναι. Το Ελικάτο έρχεται. Έρχεται. Απλά δεν θα φαίνεται. Ναι, όντως. Βασικά. Ναι. Ναι. Τέλος πάντων, τι άλλο έχουμε να πούμε. Να πούμε καταρχήν ότι όσοι νομίζουν ότι το YouTube δεν είναι δουλειά, εμείς προσπαθούμε να του αλλάξουμε τη γνώμη, αλλά εάν νομίζουν ότι. Αν νομίζουν Άστα, το ότι μυαλό YouTube του τυπικού Έλληνα είναι μυαλό του τυπικού Έλληνα. Δύσκολα αλλάζει. Ενώ άμα ρωτήσω έναν Άγγλο ή έναν Ο Άγγλος Αμερικάνο. εντάξει, ο Άγγλος ναι. Και Κινέζοι. Οι Κινέζοι ασχολούνται πολύ και αυτοί με το ίντερνετ. Πάρα πολύ. Οι χώρες Δηλαδή στη Σανγκάη, στο Πεκίνο, στα Θιβέτ και τέτοια δεν νομίζω. Hong Kong. Εκεί πέρα. Στο Hong Kong βασικά ασχολούνται. Αλλά Θιβέτ, τέτοια όχι. Και τέλος πάντων, θέλουμε να καταλάβετε ότι υπάρχει λόγος που η νέα γενιά δεν βλέπει τηλεόραση και είναι Και οι κολλημένη στο Ιάπωνες ίντερνετ. με το ίντερνετ. Άμα ρωτήσει Υπάρχει λόγος. θετικά θα σου απαντήσει ο Ναι, Ιάπωνας. υπάρχει λόγος. Να σου πω ποιος είναι ο λόγος. Το γεγονός ότι έχουν μάθει τι σημαίνει ίντερνετ. Εν τω μεταξύ φαίνεται και η κάμερα στα γελιά μου. Καλά, βγάλτε το τώρα. Ναι, όντως να το βγάλω. Τέλος πάντων, είμαι πιο όμορφος μου χωρίς τα γελιά. Ναι, ποιος δεν είναι. Τέλος πάντων. Λέγε. Λοιπόν, υπάρχει λόγος που η νέα γενιά είναι κολλημένη στο ίντερνετ. Για πολλούς λόγους που το έχουν μάθει. Πρώτον, γιατί βλέπουν ξένους YouTubers που. Καταρχήν, βλέπαμε ξένους YouTubers. Για παράδειγμα, εγώ όταν ξεκίνησα το κανάλι μου από το 2012, έβλεπα στην αρχή ξένους YouTubers. Έβλεπες YouTuber. Ξένους. Το Ντούτζε θεωρητικά από μένα έμαθες ότι έκανε τα είναι Ελληνικά και κυπριακά ζώα. εσύ τον έμαθες πιο νωρίς, αλλά εγώ σου δείξα τα υπόλοιπα του βίντεο και ξαφνικά ανακάλυψες ότι ήταν αυτός που κάνει τα ελληνικά και κυπριακά ζώα. Κοιτάξτε τώρα, άμα νομίζετε ότι το YouTube δεν είναι δουλειά, εντάξει, να μείνετε με αυτή την ιδέα. Το YouTube δεν είναι δουλειά. Αλλά προσπαθούμε να σας πείσουμε ότι δεν κάνεις edit. Κάνεις αυτό το. Κάνεις. Εντάξει, εμείς δεν κάνουμε ακόμα. Εντάξει, εμείς πρέπει να πάρουμε υπολογιστή, ρε. Γι' αυτό. Εντάξει, αλλά όταν πάρουμε υπολογιστή και μετά να κάνουμε editing. Πρέπει να βάλουμε και κάμερα. Editing πρέπει να έχουμε άλλους και να κάνουμε και άλλους χαρακτήρες. Εντάξει, χρειαζόμαστε να κάνουμε και άλλους χαρακτήρες, αλλά τέλος πάντων. Αυτό λοιπόν. Αυτοί ήταν οι λόγοι. Άμα δεν μπορείτε να τους καταλάβετε, συγγνώμη. Εντάξει, μικροί μανέρες, ηλικίες μας βλέπουν, μας καταλαβαίνουν. Δεν έχουμε άλλο κάτι άλλο να πούμε. Κάντε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Που θα είναι σε πάρα πολύ λίγο καιρό. Λοιπόν, δεν θα την κλείσω την κάμερα ούτε εγώ ούτε ο Μιχαήλ. Αλλά τα γυαλιά του. τα γυαλιά του. Γεια σας. Γεια σας.